Maximus 34 εδώ πέρα και σήμερα παίζουμε το παιχνίδι Would You Rather. Ξέρετε, θα το έχετε δει από κάποιους YouTuber που το παίζουν και είπα να το παίξω εγώ. Λοιπόν, λέει Would You Rather. Έσαι τσέκο, δηλαδή να είσαι τυφλός ή σόρτο. Πάω σόρτο. Μπράβο. Λοιπόν, λέει Would You Rather. Non uscire mai dalla tua città ή δηλαδή να μην φύγεις ποτέ σου από την πόλη ή να μην επιστρέψεις ποτέ σου στην πόλη σου. Δουλεύει. Πάμε. Θα προτιμούς πιο πολύ να γελάς ή θα ήθελες να κάνεις να γελάνε οι άλλοι? Πάμε. Λοιπόν, θα προτιμούσα πιο πολύ να προτιμούσες να έβλεπες όλη τη χρονιά τηλεόραση ή να παίρνεις όλη τη χρονιά παίζοντας σπορ παιχνίδια? Θα προτιμούσα περισσότερο να έτρωγες φαγητά που είναι γλυκά ή να έτρωγα με αλάτι? Με δουλεύεις με αλάτι. Θα προτιμούσα πιο πολύ να είσαι ένας σούπερ ήρωας ή να μην τελειώνει πιο πολύ τα Χριστούγεννα, να μην τελειώνει, να μην παρακάτω σούπερ ήρωας. Θα προτιμούσα περισσότερο να έχεις 3 χέρια ή 3 πόδια? 3 χέρια. Λοιπόν. Λοιπόν, θα προτιμούσα πιο πολύ να είχες πάει να είχες κάνει ταξίδι στο 1950 ή στο 2050. Λοιπόν, θα προτιμούσα περισσότερο να είσαι ένα σκυλί ή μια γάτα. Ντροπή σας ρε βρωμιάρικα. Άντε. Λοιπόν, θα προτιμούσα περισσότερο να έχανες σε κάθε παιχνίδι ή να μην μπορείς να παίξεις. Αλάκες. Θα προτιμούσα πιο πολύ να σε ξεχνούσανε ή να σε θυμόντουσαν όπως ένας άσχημο άτομο. Θα προτιμούσα πιο πολύ να έδινες μια κακιά συμβουλή ή να έπαιρνες μια κακιά συμβουλή. Είσαστε κακά άτομα, παιδιά. Είσαστε κακά. Άντε χάσου. Ρε, δεν βλέπα τίποτα. Φύγε ρε από τη μέση. Fuck you. Τέλος. Άντε χάσου ρε. Όχι άλλο. Θα ήθελες περισσότερο. Θα προτιμούσες να ήσουν ο πιο άπολος παίκτης μιας καλής ομάδας ή ο καλύτερος παίκτης μιας άχρηστης ομάδας? Καλή. Λοιπόν, θα προτιμούσες περισσότερο. Αηδία! Θα προτιμούσες περισσότερο να έχεις γεννηθεί με μία μύτη ελέφαντα ή με έναν κόλο ή με έναν κόλο πώς λέγεται, θα του πω στα αγγλικά, of a giraffe. Θα προτιμούσες περισσότερο να είχες 10 ζωές των 100 χρόνων ή να είχες
ή να ήσουν μόνο μια ζωή 100 χρονών, μέχρι 100 χρονών. Λοιπόν, πάμε. Θα προτιμούσα πιο πολύ να ήταν τα δόντια σου μεγάλα όσο τα πόδια σου ή να ήταν τα πόδια σου ή να ήταν όπως τα δικά σου τα δάχτυλα. Τα δάχτυλά μου να ήταν όπως τα πόδια μου. Δεν πέρασε. Θα προτιμούσες να μην ήξερες την αλφαβήτα και να μπορούσες να διαβάσεις όμως, να μπορούσες να διαβάσεις τη μνήμη των άλλων ή απλώς να διαβάζεις. Εννοείται. Να προτιμώ πιο πολύ μια με γεύση σοκολάτα που δεν τη ξέρω. Δεν ξέρω τι σημαίνει αυτό, παιδιά, τέλος πάντων. Θα προτιμούσες πιο πολύ να ήσουν ένα ψάρι να ήσουν ένας άνθρωπος ψάρι ή να ήσουν ένα ψάρι απλό. Λοιπόν, θα προτιμούσες πιο πολύ να ήσουν ένα ύψος 1,24 ή 2,50. Λοιπόν, θα προτιμούσες πιο πολύ να έτρεχες 100 χιλιόμετρα την ώρα ή να πετούσες 5 χιλιόμετρα την ώρα. 5 χιλιόμετρα την ώρα. Θα προτιμούσα πιο πολύ να μην έτρωγες ποτέ Θα προτιμούσα πιο πολύ να μην έτρωγες ποτέ στη μαγιονέζα Τι σημαίνει καγκάρε? Κακάρε. Ναι. Κάνε τα κακά. Ή απλώς να έκανες κακά μια φορά από μπάλα του τένις. Θα προτιμούσα πιο πολύ να έχεις ένα δράκο ή να ήσουν ένας δράκος. Να είχα ένα δράκο. Λοιπόν, πάμε στο πρώτο τελευταίο. Θα προτιμούσα πιο πολύ αυτό δεν θα το πω, αλλά θα το πατήσω. Το τελευταίο μας θα προτιμούσα πιο πολύ να ήσουν τι σημαίνει μουλτιμιλιονάριο? Πολύ εκατομμυριούχος. Να ήσουν πάρα πολύ εκατομμυριούχος Πολύ εκατομμυριούχος. ή να ζούσες σε ένα κόσμο που ήταν όλα Pokemon. Πες μου κάτι. Όλοι αυτό απάντησαν. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε ένα like και ένα comment και τα λέμε την άλλη φορά. Bye!